να βρίσκεται το μονάκριβό μου. Προστάτεψέ το. Προσδόκητος θύελα της παρελθούσης νυχτός ανεστάτωσεν το Αιγαίο. Άνεμοι ισχύος εννέα από φόρ εσάρωσαν τα πάντα. Οι αναχωρήσεις μικρών σκαφών είχαν απαγορευτεί. Φαίνεται όμως ότι μερικοί αψήφισαν τα διαταγάς και τα στοιχεία της φύσεως. Ένα motor ship ευηθίστη 5 μίλια βορείως της νήσου Λίμνου. Η τύχη του πληρώματος αγνοείται. Εν πετρελαιοκίνητον 70 τόνων συνετρίβει εις βράχους ανατολικός της νήσου Άντου. Εις τας νοτίους ακτάς της Ελβίας εξευράστησαν τα πτώματα 2 ναυτικών. Οι ταυτότητων δεν εξεκριβώθη η ΣΕΤ. Προφανώς δεν υπελόγισαν των κινδύνων και πλήρωσαν με την ζωή του. Βραδύτερον θα μεταδώσομεν και έτερον τέτοιων ειδήσεων. Λες να αναχθεί. Σίγουρα θα αναχθεί. Κρίμα όμως. Δεν τους λέει κανείς. Πια είναι γυρεύοντας. Καλά να πάθουν. Η στερνή σου επιθυμία ήταν να σε θάψουμε κοντά στο γυαλό και για να γναντεύεις από εδώ το καΐκι του γιού μας. Πού είναι τώρα, Μανώλη, ο γιος μας? Αν ήταν ζωντανός, 2 μέρες τώρα δεν θα έστελνε κάποιο μήνυμα. Μου έμελε όμως να το πιω κι αυτό το ποτήρι. Πόσο πια, Θεέ μου, πόσο πια. Μέσα στο σπίτι μου εσύ, συγχώρεσέ με. Ξέρω. Φέρθηκα ανάξια. Ήρθες και έπεσες στα πόδια μου εσύ, ενώ έπρεπε να πέσω εγώ στα δικά σου. Ένας Θεός ξέρει γιατί σου πάω εκείνη την ημέρα. Όμως τώρα, άσε με να φιλήσω το χέρι σου. Άσε με να σε πω μάνα. Γυρεύεις εδώ. Θα να μείνω μαζί σου. Έφυγα από το σπίτι μου κρυφά και ήρθα σε σένα. Να κάνεις τι? Ο γιος μου χάθηκε. Είσαι η αιτία. Εσύ στάθηκες ο χαμός του. Αν ήξερες με τι είχα να παλέψω εγώ. Αν ήξερες πόσο έκλαψα. Όμως τώρα, αύριο, θέλω να γίνει ο γάμος. Και εγώ δεν μπορώ. Δεν τον θέλω. Μου ζητάς να συλληφθώ τώρα που πλέον το γιο μου. Μπορεί να χάθηκα αυτές. Για μου πολύ κουστάει. Άρα με κοντά σου. Θα κάνω ό,τι μου πεις. Δεν μπορώ να πάω πια εκεί. Λες ότι δεν νοιάζει τι θα κάνεις και που θα πας. Λες ότι μπορώ να σε βλέπω. Μα και αν γυρίσει ο γιος μου και ξαναπεί το όνομά σου, θα βάλω φωτιά στο σπίτι σου. Θα σας κάψω όπως με κάψετε. Συγχώρεσαι. Φύγε. Χάσε από τα μάτια μου. Φύγε σου λέω. Έξω. Φύγε. Σκάλε
να τσακώσουν κάνα ταξίδι σαν και αυτό και σωθήκαμε. Καλά, θα έχω το νου μου. Σάλτα τώρα μέχρι το τηλεγραφείο πριν κλειστεί. Τηλεγράφησε στη μάνα μου ότι γυρίσαμε. Ήρθαμε εδώ, πες, γιατί το πρωί το καγίκι πρέπει να πάει στο καρνάγιο. Εντάξει. Θα κοιτάξω αν γίνεται να τη φωνάξω στο τηλέφωνο. Καλύτερα θα είναι. Κάνω ό,τι καταλαβαίνεις.